Και να, κυρίες και κύριοι, που είμαι πάλι με τον κύριο Ζαχαρία Παπαδάκη ή τον Παπαδοζαχάρη, όπως τον λένε στα πάρτυρα το χωριό του. Είναι γνώριμό σας από παλιότερες εκπομπές. Χθες κιόλα με πήρε τηλέφωνο στο ραδιοφωνικό σταθμό Ηρακλείου. Να έρθεις, μου είπε, να τρέξεις να έρθεις να σου πω κι άλλα. Να μην ποθάνω και τα πάρω μαζί μου. Και βέβαια δεν θα ποθάνει. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, τουλάχιστον για τα επόμενα 30-40 χρόνια, γιατί τον θέλουμε κοντά μας. Να μην πω περισσότερα εγώ και να αρχίσει πάλι να κελαϊδάει με αυτό το μοναδικό τρόπο που διηγείται ο Παπαδοζαχάρης. Θα πρέπει, κυρίες και κύριοι, να σας εξομολογηθώ ότι τέτοια ανταπόκριση δεν είχε ποτέ η εκπομπή όσο την ημέρα που για 56 λεπτά στήθηκε μπροστά στην κάμερα και είδατε με μια καταπληκτική μνήμη πόσα πράγματα θύμισε και πόση ιστορία δίδαξε στα παιδιά μας. Καλώς σε βρήκαμε. Καλώς ήρθατε, κύριε Ζαχάρη. Να μην ξαναμιλήσω εγώ και να αρχίσετε πάλι. Μάλιστα, με εκείνο, ναι, ναι, τον όμορφο τρόπο, ναι, που εσείς διηγήσετε. Ναι. Και θέλω να μου ξεκινήσετε πάντα σε ποίηση, πάντα ποιητικά, ναι, ό,τι θυμόσαστε. Ναι. Να πάμε όμως πολύ πίσω, να αρχίσουμε, ναι, από το 1669. 1669 που κατελήφθη η Κρήτη από τους Τούρκους και εγκαταλείφθηκε το 1898. Λοιπόν, εγώ με η Κρήτη η σκοτεινή και η μαυροφορεμένη, γιατί να δίκως στο νησί αυτόν η φωνευμένη. Έχω τον Μίνωα τον βασιλιά τον πρώτον των Ελλήνων, πριν απ' την πόλη έκτισεν ο Μέγας Κωνσταντίνος. Αφού κραστείτε μου, λαοί, να μάθετε ιστορία, να ακούσατε τα βάσανα που μου πρατεί η Τουρκία, να ακούσατε τα τύρανα της πολυπάθες τότης Κρήτης, όπου με αίματα και κόκαλα γεμάτη, και πως με τυρανούσανε οι βάρβαροι του κόσμου και οι λαοί με άφηναν έρημοι στους δρόμους. Θα γράψω, θέλω, επιστολή εις τους λαούς να στείλω, των Κρητικών τα τύρανα να το σταναγγείλω. Πολλά ολίγα έγραψα, γιατί δεν τα θυμούμε, ούτε δε βρίσκεται χαρτί όλα για να χωρούνε. Θεέ μου μεγαλοδύναμε, που σε στην οικουμένη, η Κρητική στα αίματα όλοι είναι βουτυμένοι. 300 χρόνια είναι πια που οι Τούρκοι μας κατέχαν και σκλάβους μας πουλούσανε και ζωντανούς μας γδέρναν. Δασκαλογιάννη λέγανε στο κάστρο τον Εγδάρα και ζωντανό τον κόβγανε τεμάχια μεγάλα. Ως εκείνο μοναχό χιλιάδες καταλούνε και οι λαοί μας βλέπανε, μα δε μας ελυπούντο. Η Κρήτη δεν υπέφερε από τα τυραννίας και αρχήνιξε τον πόλεμο της βάρβαρης Τουρκίας. Η Κρήτη από τα βάσανα απούσινε καημένη, πάντα πολέμους έκανε και ακόμα σκλαβωμένη, και η Ευρώπη έβλεπε τον Τούρκο να μας τρώει και όλοι τον φοβούντανε, κανείς δεν μας εσώνει. Οι Κρητικοί αρχίσανε από τα 21 και όλοι ορκισθήκανε, μην απομείνει ένας. Όλοι συναθρίστηκανε, στα μπουγαζάρια πάνε, βοήθεια ζητούσανε από τας τρεις δυνάμεις. Ο Άγγλος επερίμενε πως κοινό θα ζητήσουν να καταλάβει το νησί οι Τούρκοι να τα αφήσουν. Αφού δεν τον έδειξαν, μόνο τους τρεις ζητούνε. Αμέσως ο Άγγλος διάταξε να περιποιηθούνε. Και ευθύς ο Άγγλος θύμωσε και τον Πασά φωνάζει, τους Κρήτας όπως μπορείς την τάξη να τους βάλεις. Και ο Πασάς εγύρισε και όσους ανθρώπους πιάνει, αμέσως τους εκρέμασε εις της Μουρνιάς το χάνει. Μα τότε όλοι οι χριστιανοί, όλοι επαναστατήσαν και πολεμούσαν την Τουρκιά με λίθους με χαλίτια. Ολίγα όπλα είχανε φιλίτες λαζαρίνες, πολεμοφόνα δια δεν είχανε άχρεσες συντικίνες. Και τα βαρύδια λιώνανε στον κονταριών τις σφαίρες και παίζαν κάποιες του φεκές διαμερδικές φοβέρες. Και τα παιδιά των στα βουνά
τα σόνια τα πλακώναν. Γυναίκες εγενούσανε, τα σόνια είχαν στρώμα. Και τα γυναίκας γύμνανε, ολόγυμνα στα σκάναν. Και ρόβι το σε στρώνανε και στο χορό τα σβάναν. Σκλάβους μας επουλούσανε εις την πλαθιά τη στράτα. Και οι Ευρωπαίοι κίνησαν, μάχαν στραβά τα μάθια. Ναι, και στη Χανιόπορτα κοντά είχανε το παζάρι και μας επαζαριάζανε σαν να είμαστε γαϊδάρι 300 χρόνια συνεχώς. Με την τουρκοκρατία όλη η Κρήτη εκέγετο με αγώνες, με θυσία και πάντοτε ακούραστοι οι Κρήτες πολεμούσαν παρά να ζούνε στη σκλαβιά θάνατο προτιμούσαν. Πολύ σπανίος κριτικός πέθαινε μοναχός του, μόνο με Τούρκου του φετιά ήταν ο θάνατός του. Σπίτι δεν είναι χωρίς καημό, όλα είναι λυπημένα, όλα έχουν φίλους, συγγελείς και αδέλφια των χαημένα. Ακόμα χνίζουν αίματα και σπίτια καημένα, ακόμα βρίσκονται ωστά εδώ και εκεί σπαρμένα. Για εκείνο κάθε κριτικός πονεί και αναδακρυώνει, σαν θυμηθεί όλα αυτά το αίμα του παγώνει. Γι' αυτό δεν είναι δυνατόν μες στη σκλαβιά να ζήσει, μα προτιμά καλύτερα το αίμα του να χύσει. Η Κρήτη πάντα φαίνεται στα ιστορικά της, στον κόσμο είναι εξακουστά τα δραγαθήματά της. Στον κόσμο ακούστηκε ο κριτικός αγώνας, πολεμικός επέρασε ετούτος ο αιώνας. Άνδρες, γυναίκες και παιδιά ήσαν πολεμιστάδες και πολεμούσαν φοβερά της Κρήτης τους αγάδες. Την ιστορία διάβασε τι έχει γεγραμμένα, την αιματοβρεμένη γη τι έχει παθωμένα. Με αίματα χριστιανών είναι η γης βρεμένη και από τις φλόγες της φωτιάς είναι απομαρισμένη. Επαναστατημένη γη, Κρήτη ανδριωμένη, αγώνας σου ο θαυμαστός σε έχει τιμημένη. Και ο αγώνας των σφατιών, της Σάμου και Σελήνου, που για την ελευθερία τους το αίμα τους το σύνουν. Έπειτα από Κόρονας και όλη η Κιδονία το αίμα τους το σύνουνε για την ελευθερία. Άγιος Βασίλης Ρέθεμνο, ακόμη και Ταμάρι, όλοι πολέμουν φοβερά με του Θεού τη χάρη. Όλος ο Μιλοπόταμος είναι αναστατωμένος και θέλει την ελευθερία γιατί είναι διψασμένος. Ατρόμητο και αδάμαστο της Μεσαράς το φάλι, τους πολεμάρχους που βγάλε στον κόσμο δεν θα ανάγει. Μονοφατσότες ήσανε όλοι μπροστά στη μπάση και δεν ελογαριάζανε ό,τι θέλα τους λάσει. Λασί Θηδιάνο και Γεράπετρο ήσανε ετοιμασμένοι, με δίψαν και βοήθειαν οι πολυπαθωμένοι. Σιτία κατεστράφηκε, τώρα εκδικηθήκαν που σήσαν αίμα τουρκικό και ευχαριστηθήκαν. Ήσυχο και ατάρατο ήταν το Μεραμπέλο και πάντα εφορούσαν στην κεφαλή καπέλο, γιατί Τούρκους δεν είχαν σε εκείνα τα χωρία και δια τούτο είχαν πάντα ελευθερία.